Μωρό μου έρχεται η Μανούλα. Αλήθεια! Δεν θυμιάλεσε. Ήρθε κιόλας. Τι ωραία! Γεια σου Μανούλα. Παλικάρι μου, λεβέντι μου, μουα, μουα. Είναι και αυτή εδώ. Όπως κάθε φορά. Πολύ ωραίο το σπιτάκι σας. Να ρίξω μια ματιά. Τι μάνα πάντα ξέρει καλύτερα. Αχ, Πασάκα μου, και τι ωραίο χαλί που είναι αυτό. Εσύ το διάλεξες? Όχι μαμά, η Ελισάβετ το διάλεξε από τον Τίμα. Μου μάθες και ντύμα. Πολύ ωραία. Αχ, και τι ωραία κρεβατοκάμαρα. Σκεπάσματα, σεντόνια, ποιότητα ΑΑ. Αυτά, αγόρι μου, πρέπει να τα διάλεξεις εσύ. Έχεις γούστο σε τη μανούλα σου. Όχι μαμά, και αυτά η Ελισάβετ τα πήρε. Από τον Τίμα, από το site. Άρα, ο Ντίμας την έκανε τη δουλειά, όχι. Μπράβο, κορίτσι μου. Μπράβο, μπράβο.